Επιστρέφουμε στα πρωτοφανή κλοπή μέσω ATM. Αυγερινή, υπάρχουν νεότερα γύρω από τον τρόπο που έδρασαν οι δραστές. Ακριβώς, είναι απλό αλλά πλήρως επαγγελματική δουλειά που έκαναν, Νικήτα. Λοιπόν, όπως μας έχουν αναφέρει, δίπλα από το πληκτρολόγιο υπάρχει μια πλαστική βάση. Από εκεί οι δράστες κατάφεραν και τρύπησαν μια μικρή τρυπίτσα 2 εκατοστών δίπλα από το πληκτρολόγιο, πήραν το σύρμα που συνδέεται με την κεντρική πλακέτα του υπολογιστή του ATM, το σύνδεσαν με τα γνωστά flash drive ή firewire σύρματα με το κινητό τους, το οποίο υπήρχε ένα λογισμικό και από εκεί έδωσαν εντολές και αφαίρεσαν όλα τα χρήματα που υπήρχαν στο ATM. Δεν έχει χρεωθεί κανένας λογαριασμός πελάτη, απλά πήραν τα χρήματα που υπήρχαν στο ATM. Μάλιστα. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο βρήκα για να δράσω. Θα πάμε να δούμε η αστυνομία τι κάνει, πώς θα αποφύγει άλλα παρόμοια περιστατικά. Κύριε Στυλιανού, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Τώρα να ξεκινάμε αυτή την ιστορία με το ATM. Δηλαδή έκαναν κάποιες απλές κινήσεις και πήραν 21.000 ευρώ. Και σε ασφαλιστικές καλύψεις υπάρχουν γύρω από όλο αυτό. Δηλαδή ποια μέτρα μπορείτε να πάρετε μετά από αυτό που πλέον όλα είναι πιθανά. Εντάξει, αντιλαμβάνεστε, οι δράστες χρησιμοποίησαν κάποιο πρωτότυπο τρόπο για να αποσπάσουν αυτό το χρηματικό ποσό. Ο τρόπος δράσης είναι στο παροστάδιο αντικείμενο της διερεύνησης. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι σωστό να βγαίνουν λεπτομέρειες για τη διαδικασία που ακολουθήθηκε προς τα έξω. Εμείς περιοριζόμαστε να πούμε ότι εξετάζεται και ο τρόπος δράσης. Θεωρείτε ότι οι κακοποιοί κυλιστές και οι διαρρήκτες περιμένουν από εμάς να τους πούμε τον τρόπο? Σίγουρα όχι στις πλήθες των περιπτώσεων. Μάλιστα. Όμως νομίζω από τη στιγμή που διερευνούμε ακόμα την υπόθεση, μέχρι εδώ μπορούμε να... Ωραία, βρήκατε κάτι από τα κλειστά κυκλώματα, πιάσατε κάποιους ή τίποτα? Όχι, η εξετάσεις είναι στο αρχικό στάδιο, δεν έχουν ολοκληρωθεί, περιμένουμε να δούμε τι στοιχεία θα εντοπιστούν προς αναζήτηση των δραστών. Άρα έχουμε μία, δηλαδή αν ήταν 100-150.000 μέσα στην ATM, θα τα έπαιρναν όλα? Φαντάζομαι πως ναι. Μάλιστα, άρα δηλαδή πλέον οι τράπεζες, με δεδομένο και αυτό που προκύπτει και αυτή την δράση των παρανόμων, παίρνουν τα μέτρα τους. Ακριβώς. Δηλαδή έχουν ενημερωθεί όλες οι τράπεζες, όλοι που έχουν ATM και λειτουργεί με τον τρόπο αυτό τον συγκεκριμένο, να κάνουν αλλαγές στα λογισμικά ή δεν ξέρω πώς? Αν δεν ενημερώθηκα, θα ενημερωθούν σύντομα, το συντομότερο δυνατόν. Μάλιστα. Άρα δηλαδή αυτό είναι το ένα. Μιλάμε για 21.000 και μιλάμε για πολύ συχνά στην περιοχή. Ναι, στη Λεμεσό, η ώρα 11.30 το βράδυ.